Λοιπόν, για χαρά. Θέλω εδώ να δείξω κάτι που επηρεάζει πολύ τις θρησκείες και είναι το πιο σημαντικό από όλα, δηλαδή όχι από όλα, αλλά το πώς μπορούμε να κατανοήσουμε πού μπαίνει η θρησκεία και ποια θρησκεία είναι και αληθινή. Πώς μπορούμε να το αποδείξουμε αυτό και πώς μπορείτε να το αποδείξετε εσείς αυτό στον εαυτό σας. Λοιπόν, πώς αποδεικνύεται καταρχήν η ψυχή, έτσι, γιατί λέει κάποιος υπάρχει ψυχή, δεν υπάρχει ψυχή, τι είναι ψυχή. Πώς μπορείτε εσείς να τη δείτε την ψυχή, δηλαδή στον εαυτό σας. Υπάρχουν μυστικά που υπάρχουν μέσα στην Παλαιά Διαθήκη, δηλαδή αν μέσα στην Παλαιά Διαθήκη τη διαβάσουμε προσεκτικά και δούμε το τι γράφει, αλλά όχι επιπόλαια, αλλά ακριβώς σκεφτούμε αυτά που γράφει, τότε θα βρεθούμε προεκπλήξεων. Δηλαδή θα κατανοήσουμε πράγματα που δεν τα είχαμε κατανοήσει στη ζωή μας όλοι. Τι λέει λοιπόν ο Θεός στον Αδάμ? Ότι αν φας από αυτό τον καρπό θα πεθάνεις. Το λέει η Εύα καταρχήν όταν την πλησιάζει ο διάολος και της προσπαθεί να της πει ότι φάει τον καρπό αυτό. Τότε η Εύα το λέει ότι ο Θεός μας είπε ότι αν φάμε από αυτόν τον καρπό θα πεθάνουμε. Κοιτάξτε τώρα να δείτε κάτι. Πάνω εκεί έρχονται μερικοί και λένε ότι ο Θεός τιμώρησε τον Αδάμ επειδή έφαγε το καρπό, το μήλο. Λοιπόν, ξέρετε, αυτό δεν στέκει με καμία λογική, γιατί αν δείτε το τι τον περίμενε τον Αδάμ, δηλαδή τι τιμωρία υποτίθεται του έδωσε, θα δούμε ότι είναι τελείως ασύγκριτη με αυτό που έκανε. Εντάξει, θα μου πεις ήταν παρακοή, εντάξει, δεν το λέω. Σαφώς και ήταν, και άλλωστε ήταν αναμενόμενη παρακοή. Γιατί όπως το έχω πει και σε άλλο βίντεο, ο Αδάμ κοίταξε το συμφέρον του, στη σαρκός του. Οπότε δεν νομίζω να μην το ήξερε ο Θεός, το ήξερε. Και βέβαια και γι' αυτό το έκανε, για να μας δείξει σε όλους ποιο είναι το συμφέρον πραγματικά του ανθρώπου ως σάρκα. Αλλά το να δώσεις θάνατο, και όχι μόνο θάνατο, φρικτό θάνατο σε κάποιον επειδή του είπες μη φας αυτό το μήλο και το έφαγε, τον καρπό και τον έφαγε, ξέρετε είναι δυσανάλογο με αυτό που έχει κάνει. Θα πει κάποιος όχι, δεν είναι δυσανάλογο, είναι επιθετικό προς το Θεό. Ο Θεός έφτιαξε τον Αδάμ να έχει αυτό το συμφέρον, και ο καθένας τώρα που λέει ότι ο Αδάμ έκανε λάθος, το λέτε όλοι σας εκ του ασφαλούς, γιατί είδατε τι έπαθε ο Αδάμ. Και επειδή είδατε τι έπαθε ο Αδάμ, μιλάτε όλοι από φόβο. Ξέρετε, όλοι αυτοί που το παίζουν και αρχηγοί θρησκειών, δηλαδή εκκλησιών, έτσι, από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο, ο Θεός δεν κοιτάει αυτό. Διότι βλέπει το κίνητρο των πράξεων και όχι τις ίδιες πράξεις. Δεν κοιτάει εσύ αν κάνεις μεγάλους σταυρούς ή αν προσκυνάς. Κοιτάει το κίνητρο της πράξης. Βασικός κανόνας στον Ιουδαϊσμό είναι το κίνητρο της πράξης. Ποιο είναι το κίνητρο λοιπόν όλων αυτών, μουσουλμάνων, Εβραίων και Χριστιανών? Ο φόβος. Δηλαδή είδαν τι έπαθε ο Αδάμ, έχουν όλη κοινή ιστορία του Αδάμ, έτσι, είδαν τι έπαθε ο Αδάμ με την παραγωγή και σου λέει χαζοί είμαστε εμείς τώρα να παρακούσουμε. Αν ήταν όμως στη θέση του Αδάμ που δεν είχε δει ποτέ κανέναν πριν από αυτό τι θα πάθαινε και ήταν ένα βήμα πριν πιει νερό από την πηγή, δηλαδή σου λέει εδώ είναι, αν θα πιω εγώ εδώ θα φάω ό,τι έχει και ο Θεός, θα έχω εγώ τη γνώση του καλού και του κακού, όπως την έχει και ο Θεός, αλλά θα γίνω και εγώ Θεός. Δηλαδή, όταν έφτασε στην πηγή να πιει, ο καθένας που θα ήταν στη θέση του Αδάμ θα το έκανε, γιατί δεν θα είχε δει ο καθένας το τι έπαθε ο Αδάμ. Αυτό ήταν το συμφέρον του Αδάμ και ο Αδάμ το τήρησε. Όλοι εσείς που μιλάτε τώρα εκ των υστέρων, μιλάτε εκ του συμφέρον σας. Δεν θέλετε καν να το πιστέψετε, να πείσετε τον εαυτό σας ότι εμείς. Αλλά στο βάθος της ψυχολογίας σας να ξέρετε είναι ο φόβος και τίποτα άλλο. Και τι είναι ο φόβος? Είναι το ίδιο με τον Αδάμ. Πίστη προς το συμφέρον σας. Αυτή τη στιγμή το συμφέρον σας λέει ότι δεν πρέπει να εναντιωθείτε στον Θεό, γιατί θα πάθετε ό,τι έπαθε και ο Αδάμ. Και ο Αδάμ με το ίδιο κίνητρο σκεφτόταν τότε. Σκέφτηκε προς το συμφέρον του. Άρα και εσείς προς το συμφέρον σας δέχετε, και ο φόβος είναι εχθρικότητα προς το Θεό. Λοιπόν, πάει αυτό το ένα, είναι το κρατούμενο, έτσι. Όμως αν δούμε τι έγινε, δηλαδή τι του είπε του Αδάμ, ότι εάν το φας αυτό θα πεθάνεις. Και επίσης είπε κάτι άλλο. Τώρα λέει που το έφαγε πρέπει να τον διώξουμε από εδώ, γιατί θα πάρει του καρπού του καρπού του ξύλου και θα
τον φάει και θα γίνει σαν και εμάς. Σαν και εμάς τι? Σαν και εμάς τι? Σαν και εμάς δεν λέει, αλλά εννοείται γιατί ο Θεός είναι αθάνατος, σαν και εμάς αθάνατος. Δηλαδή θα ζήσει για πάντα. Προσέξτε τώρα, αυτό το για πάντα το ξέρουν όλοι, αλλά δεν το έχουν σκεφτεί όλοι. Δηλαδή ο σύγχρονος άνθρωπος, και εννοώ ο σύγχρονο άνθρωπο των μετά Αδάμ εποχή, όλους όσους περάσανε, δεν έχετε κάτσει να σκεφτείτε ακριβώς τι σημαίνει η λέξη για πάντα. Δηλαδή φανταστείτε τώρα, για πάντα, έτσι, δεν τελειώνει κάπου. Και αν θα ζήσετε σε αυτόν εδώ τον υλικό τόπο για πάντα, προσέξτε λίγο, θα το σκέφτεστε αυτό όταν το λέτε, γιατί μιλάμε για πάντα εδώ, αθάνατος. Δηλαδή σκεφτήκατε να γίνετε σαν το Θεό. Πολύ ωραία. Εάν λοιπόν έτρωγε ο Αδάμ τον καρπό και γινόταν αθάνατος για πάντα όπως ο Θεός, σε κάμποσα δισεκατομμύρια χρόνια, έτσι, σε κάμποσα δισεκατομμύρια χρόνια θα... Μισό λεπτό. Σε κάμποσα δισεκατομμύρια χρόνια, πολλά είπα, ο Αδάμ αυτό που θα έβλεπε ως παράδεισο κάποτε, θα το έβλεπε ως κόλαση, δηλαδή τον εμπόδισε ο Θεός στην ουσία να πάει στην κόλαση, δηλαδή τον τράβηξε μακριά, διότι η λέξη αθάνατος είναι μόνο για το Θεό και βέβαια έρχεται ο Χριστός και μας λέει θα γίνετε κι εσείς θεοί για να μπορείτε να είστε και αθάνατοι, αλλά μην φτάσουμε ακόμα στο Χριστό, ας πούμε τι θα πάθαινε ο άνθρωπος. Τον εμπόδισε ο Θεός από το να πάθει το μεγαλύτερο κακό, δηλαδή να ζήσει για πάντα σε έναν τόπο και να βλέπει συνέχεια την ίδια γη, το ίδιο νερό, την ίδια φύση, τα ίδια, επί ένα δισεκατομμύρια χρόνια. Πολλά είπα, 1000 χρόνια, 100 χρόνια, 100 εκατομμύρια χρόνια. Θέλω να πω, θα ήταν η κόλασή του αυτή για πάντα. Έτσι, προσέξτε τώρα. Αυτό που σας λέω είναι και ένας τρόπος, μια τεχνική να καταλάβετε το ότι υπάρχει ψυχή. Διότι η ψυχή που ζει μαζί με το σώμα αντιλαμβάνεται τον υλικό χρόνο. Είδατε τι είπα, θα ήταν κόλαση για την ψυχή, γιατί η ψυχή αντιλαμβάνεται τον υλικό χρόνο έξω από τον οποίο ζει και τον οποίο επιθυμεί να πάει στον πραγματικό της χώρο και χρόνο, ο οποίος δεν είναι υλικός. Όλα αυτά εδώ είναι υλικός χρόνος, είσαι εσύ και η ύλη. Και από εκεί μπορείς να καταλάβεις αμέσως την ψυχή και αμέσως κιόλας να καταλάβεις ότι υπάρχει και ένας χρόνος που δεν είναι υλικός. Και αυτός ο χρόνος είναι αυτός που ανήκει η ψυχή. Είναι δηλαδή διαφορετικός χρόνος και τόπος στον οποίο ανήκει η ψυχή κανονικά, και εδώ πέρα με το σώμα που μας έδωσε ο Θεός είναι μια προπαρασκευαστική διαδικασία. Δηλαδή μέσα από αυτή τη διαδικασία, αν δούμε στην Αποκάλυψη, σε κάποιο σημείο της Αποκαλύψεως που για μένα είναι θεόπνευστη, γράφει ότι κάποια στιγμή όταν θα γίνει η Δευτέρα Παρουσία, λίγο πριν τη Δευτέρα Παρουσία, λέει ότι θα είναι δύο, λέει, σε ένα χωράφι και θα οργάνουν το χωράφι δύο. Και ο ένας αφήσεται, ο άλλος παραληφθήσεται στον ουρανό και αφήσεται εδώ στη γη. Εγώ το συνδυάζω ότι αυτό είναι κόλαση για αυτούς που θα μείνουν στη γη και παράδεισος αυτοί που θα πάνε. Αλλά και αυτοί που θα πάνε στον ουρανό θα μετουσιωθεί το σώμα τους προφανώς κατά τη διαδικασία και θα πάνε στον κόσμο τον μη, που δεν είναι υλικός ο χρόνος. Αλλιώς δεν εξηγείται. Γι' αυτό λέω, κάθε φορά που θα σκέφτεστε αν υπάρχει παράδεισος ή αν υπάρχει άλλη ζωή ή αν υπάρχει ψυχή, θα σκέφτεστε αυτό, το ότι αν μείνετε εδώ για πάντα, όπως μερικοί σκοτώνουν ανθρώπους για πράγματα εδώ της γης, για τη γη, για την πατρίδα. Λες και η πατρίδα είναι κάτι που θα είναι αιώνιο. Δεν υπάρχει πατρίδα στην πραγματικότητα. Και αυτή εδώ η γη είναι προσωρινή, γιατί είναι η κόλασή σας. Σκεφτείτε τη λέξη για πάντα και θα καταλάβετε πού βρίσκεται η ψυχή και πού βρίσκεται το σώμα και πού βρίσκεται η ύλη. Εκεί θα καταλάβετε. Έτσι, αυτό είχα να πω και εύχομαι να καταλάβατε τι εννοώ. Θα επανέλθω και με άλλο βίντεο, δεν θέλω να τα κάνω τόσο μεγάλα τα βίντεο πλέον. Λοιπόν, να είστε καλά, γεια χαρά.